Και έτσι θα Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάποια προβλήματα που έχετε εσείς πάνω σε παραλληλισμό μπαταριών. Γιατί τις βάζετε, τις παραλληλίζετε και βλέπετε ότι η μία μπαταρία φορτίζει με 60-70 αμπέρ, ενώ έχετε δώσει 100 αμπέρ από τον inverter, να πάει λοιπόν η φόρτιση 50-50, 50 αμπέρ στη μία και 50 αμπέρ στην άλλη, μπορεί να πάει 60-70 αμπέρ στη μία, 30 για ό,τι περισσεύει στη δεύτερη και τέτοια. Σε αυτό τι οφείλεται? Σε αυτό οφείλεται ότι οι δύο μπαταρίες σας έχουν τα κελιά τους μέσα διαφορετική χημική σύσταση. Όχι ότι όμως είναι κακά, έχουν διαφορετική χημική σύσταση. Είναι διαφορετικά τα κελιά, η μάρκα των κελιών. Όταν παραλληλίζουμε και φτιάχνουμε ας πούμε, ένα string από πάνελ, κοιτάμε όλα τα πάνελ να έχουν τα ίδια τεχνικά χαρακτηριστικά. Να είναι η ίδια μάρκα, ίδια παρτίδα. Το ίδιο ισχύει και για τα κελιά των μπαταριών. Θα πρέπει να είναι το ίδιο, γιατί σκέψου ότι το κελί τι κάνει, αποθηκεύει ενέργεια. Έτσι. Θα πρέπει να έχουν λοιπόν την ίδια χημική σύσταση. Τα κελιά σας λοιπόν είναι σαν σφουγγάρια που αποθηκεύουν, απορροφούν ενέργεια. Θα πρέπει λοιπόν αυτά τα σφουγγάρια, όταν τα βάζεις το ένα δίπλα στο άλλο, να είναι τα ίδια για να μπορεί να τραβήξει ας πούμε, το ίδιο νερό. Χοντρικά, να το πούμε έτσι. Πολλές φορές μου λένε έχουν πρόβλημα τα κελιά ή οτιδήποτε. Δεν είναι, στα ηλεκτρολογικά και στα ηλεκτρονικά τα πάντα είναι μετρήσιμα. Δεν ισχύει αυτό που λέτε. Καταρχήν, κάθε μπαταρία, αυτό που κάνω εγώ όταν λύνω μια μπαταρία για να δω εάν φταίει όντως κάτι στην μπαταρία, μετράμε και παίρνουμε μια ένδειξη σε μιλιόμ. Βασικό όμως για να γίνει σωστά αυτή η μέτρηση είναι το κελί είναι στρωμένο, που σημαίνει ότι πρέπει να έχει το λιγότερο 20 με 30 κύκλους. Έτσι. Πάμε να δούμε κάτι για του λόγου του αληθές. Εδώ. Μπορείτε να το ψάξετε κι εσείς με τυπικές αντίσταση κελιών μπαταρίας. Τι έχω βάλει, πώς το έχω γκλάρει και το έχω βρει, αντίσταση μπαταρίας σε μιλιόμ. Εδώ μπορείτε να δείτε ότι οι μεγάλες κυψέλες πρέπει να είναι, τα τυπικά είναι μέχρι 0,25 μιλιόμ. Οι μεσαίες κυψέλες 0,3 με 0,5 μέχρι 100 αμπερόρια. Και οι μικρές κυψέλες από 6 έως 20 μιλιόμ. Εγώ αυτό που λέω ότι μέχρι 30-40 μιλιόμ είμαι καλά. Το κελί είναι εντάξει. Μπορεί να πάει και 50. Εξαρτάται το πόσο καιρό είναι αποθηκευμένο και πόσο καιρό έχει να δουλέψει. Γιατί για να ξέρετε ότι κανονικά οι μπαταρίες, γι' αυτό και εγώ δεν μαζεύω κελιά, είναι βασικό ανά 3-4 μήνες να φορτίζονται 100%. Όταν τις παραλαμβάνετε τις μπαταρίες σας είναι 60% φορτισμένες. Ανά 3-4 μήνες θα πρέπει να πάει η μπαταρία να φορτίσει μέχρι το 100%, 90% για να μην λέμε ψέματα, να την ξεφορτίσεις, να την πας πάλι στο 60% και να τους αποθηκεύσεις πάλι για άλλους 3-4 μήνες. Καταλαβαίνεις τώρα ότι αυτό δεν γίνεται. Δηλαδή, δεν γίνεται να έχεις μια παλέτα κελιά και να αρχίσεις να φορτίζεις ανά 4 μήνες ένα κελί, ας πούμε, ή όλα μαζί τα κελιά. Καταλάβατε. Δεν γίνεται και δεν είναι σωστό. Όταν ο άλλος πληρώνει για μια μπαταρία καινούργια, θα πρέπει να είναι καινούργια. Εγώ δουλεύω λοιπόν κελιά 280, 304, 314. Πολλοί κοιτάτε μόνο τη χωρητικότητα. Όχι. Σημασία δεν έχει μόνο η χωρητικότητα του κελιού. Σημασία έχει το κελί να είναι φρέσκο. Εγώ όταν λοιπόν αγοράζω μια μπαταρία, αυτό που λέω στον προμηθευτή μου είναι: έχουμε κελιά. Έχουμε κελιά. Μπράβο. Ποια είναι η τελευταία παραλαβή που έχεις κάνει σε κελιά? Αυτή. Ωραία. Θέλω από αυτό 16 κομμάτια, 4 κούτες για να βγάλω μια συστοιχεία. Επειδή πολλοί από εσάς αγοράζετε τις μπαταρίες μία-μία, εγώ αυτό που κάνω είναι αγοράζω πάντα κελιά AEVE. Γιατί ή κάποια συγκεκριμένη μάρκα. Έτσι. Γιατί για να έχουν μέσα την ίδια χημική σύσταση. Τους ώστε μετά από ένα χρόνο που θα μου ξαναζητήσεις και μια δεύτερη ή μια τρίτη μπαταρία, οι μπαταρίες να είναι ίδια η χημική σύσταση. Γιατί είπαμε ότι τι είναι? Σφουγγάρι, να απορροφάει το ίδιο, να μην έχετε μεγάλες αποκλίσεις η μία με την άλλη. Οι περισσότερες μπαταρίες που πουλάτε και είναι τιματσίδικες, μία συνεργάζονται και παίρνουν κελιά για να τις μοντάρουν από τον Κώστα. Μετά χαλάει η συνεργασία, βρίσκουν πιο καλές τιμές ή για κάποιο λόγο δεν έχει ο Κώστας, πηγαίνουν στο Βαγγέλη. Ο Βαγγέλης μετά από 6 μήνες δεν έχει άλλες μπαταρίες να τους δώσει άλλα κελιά, πηγαίνουν στο Μίτσο. Υποθετικά. Αγοράζεις εσύ τη μια μπαταρία τώρα από τον Κώστα
Μετά σου λέει φέρε μου άλλη μία ίδια, η μάρκα απ' έξω είναι η ίδια. Ναι, αλλά τα κελιά είναι από το Βαγγέλη που έχουν άλλη εταιρεία. Πώς αυτά τα δύο θα συνεργαστούν? Είπαμε ότι η μπαταρία είναι. Η μπαταρία πρέπει να είναι τα ίδια όπως είναι τα strings στα πάνελ, πρέπει να είναι η ίδια μάρκα. Τα ίδια τεχνικά στοιχεία, η ίδια χημική σύσταση μέσα. Δεν γίνεται να. Θα υπάρχουν αποκλήσεις. Είναι κάτι που το ξέρεις. Γι' αυτό σε όλους τους λέω, παιδιά, αν δεν έχεις λεφτά και θες να αγοράσεις μια μπαταρία και θες να πάρεις και μια δεύτερη, μια τρίτη, καλύτερα να τη φτιάξεις μόνος σου με μια συγκεκριμένη μάρκα κελιών, τόσο ώστε μια μπαταρία να παραλληλιστεί σωστά με την άλλη. Αλλιώς θα έχεις πρόβλημα. Το ότι είναι ίδια αυτός που τη συναρμολογεί, γιατί οι περισσότερες εταιρείες που πουλάνε μπαταρίες έτοιμες δεν φτιάχνουν τα κέλια, συναρμολόγηση κάνουν. Καταλαβες? Δεν ξέρεις τι σου έχει βάλει μέσα ο άλλος. Πάμε να δούμε και τώρα κάτι στο εργαστήριο. Ή μάλλον, εδώ έχω βάλει ένα κελί, το φορτίζω. Το μηχάνημα που μετράμε είναι αυτό εδώ. Εγώ αυτό που μετράω λοιπόν, όπως σας έδειξα και με τους πίνακες, μετράει πάνω είναι τα volt, κάτω είναι τα μιλιόμ. Για να μετρήσει όμως σωστά, πρέπει, όπως είχαμε πει, να κάνει 10-20 κύκλους. Έτσι. Τώρα πάμε να δούμε κάτι άλλο. Με βάση αυτό το πίνακα. Έχει και διάφορα άλλα στοιχεία. Καλό θα είναι όσοι ψάχνουν στα φωτοβολταϊκά να κάνετε μια ανάγνωση για να δείτε λίγο περίπου τι γίνεται με τις μπαταρίες και τις ειδικές αντιστάσεις. Δεν είναι κακό να ξέρεις, έτσι. Κακό είναι να μην ξέρεις και να νομίζεις πως ξέρεις. Γιατί οι περισσότεροι, ας πούμε, που λένε πράγματα και σας συμβουλεύουν πράγματα, δεν ξέρουν, νομίζουν ότι ξέρουν, σας λένε μία γνώμη, μία άποψη και εκεί γίνονται τα λάθη. Εγώ ως τεχνικός που δουλεύω με φωτοβολταϊκά και έχω εταιρεία 15 χρόνια, αυτό που λέω είναι ακόμα μαθαίνω. Τώρα πώς γίνεται άλλοι να βλέπουν 5 βίντεο και να ξέρουν, αυτό πραγματικά το θαυμάζω. Όταν πετυχαίνουν τους ανθρώπους, λέω παιδιά, δεν μου δίνεις κανένα αυτόγραφο. Γιατί εγώ ακόμα μαθαίνω. Πάμε να δούμε κάτι άλλο. Και πάμε εδώ. Τι έχουμε κάνει λοιπόν εδώ? Έχουμε βάλει ένα κελί και φορτίζουμε με 3,45 1,32 αμπέρ. Βλέπεις εδώ. Πολλοί πιστεύουν ότι όταν φτάσει η μπαταρία στο 54,4 που ρυθμίζουμε, πολλοί που είναι λίγο πιο extreme την πάνε και 55 volt, άλλοι που είναι, επειδή θέλουν high performance την πάνε και 56, τους αρέσουν να ζουν επικίνδυνα, την πάνε και 56, πιστεύουν ότι ο φορτιστής θα κόψει από το BMS γιατί βλέπει την τάση. Πρόσεξε να δεις κάτι. Τι γίνεται απ' έξω, ρε? Τίποτα, εντάξει. Πρόσεξε να δεις λοιπόν κάτι. Φορτίζω με 3,45 volt την μπαταρία μου με 2 αμπέρ, έτσι. Κατεβάζω τα volt. 0 αμπέρ. Βλέπεις, η φόρτιση αυτή τη στιγμή είναι 0. Έχει σταματήσει να φορτίζει, το βλέπεις, 0. Εδώ φορτίζει 3,45, βλέπεις, με 2 αμπέρ. Έχει κανένα BMS στη μέση για να κόψει την τάση? Όχι. Γιατί να έχει? Τίποτα. Φορτιστής και λί. Έχει κάτι ενδιάμεσα? Όχι. Κοίτα λίγο το βολτόμετρο. Πλην συν. 3,30. Το βλέπεις? Το κελί μου αυτή τη στιγμή έχει 3,3 volt. Είναι αφόρτιστο και φορτίζει. Με το που πάει το κελί η ίδια τάση με την τάση φόρτισης,
κόβει. Το βλέπεις, 3,27, γιατί το κελί είναι 3,30. Σταματάει τα μπέρ. Έτσι καταλαβαίνει λοιπόν ότι ο φορτιστής σου ότι έχει φορτίσει μπαταρία και από charging περνάει σε flow για να διατηρήσει την μπαταρία γεμάτη. Όπως βλέπεις, εάν φτάσει την ονομαστική τάση του κελίου πρέπει να φτάσει, σταματάει μόνο του, δεν απορροφάει άλλη ενέργεια. Στα 54,4 βολτ που φορτίζουμε, η τάση του κελιού είναι 3,40. Με το που θα φτάσει λοιπόν το κελί 3,40, τα αμπέρ θα μηδενίσουν. Καταλαβαίνει ο φορτιστής του ότι όπου εδώ έφτασα δεν είναι flow. Καταλαβες, για να δώσει λίγο παράταση ακόμα, λίγο ρεύμα παραπάνω, για να μπορέσει το balancer μέσα της μπαταρίας που είχαμε πει σε ένα προηγούμενο βίντεο να κάνει balance στα κελιά. Να έχει λίγο ένα ελαφρύ ρευματάκι μέσα, να κάνει balance στα κελιά. Πρόσεξε να δεις. 1,40 είναι. Το βλέπεις. 1,30. Όταν λοιπόν φορτίζει με 54,4 βολτ, γιατί ακούω ότι ας πούμε ότι η μπαταρία σου μπορεί να χαλάσει από υπερφόρτωση ή βλέπω η μπαταρία μου να φορτίσει συνέχεια και να μην σταματάει. Η μπαταρία σου θα σταματήσει όταν δεν χωράει άλλη ενέργεια. Το 54,4 που έχουμε βάλει, το 54,5 είναι το φρένο και τα 50 βερ είναι το φρένο. Εκεί θα σταματήσει. Πάμε να δούμε. Και κάτι άλλο. Είπαμε ότι φορτίζουμε με 54,4 βολτ, σωστά? Ωραία. 54,5 διά 16, η μέγιστη τάση φόρτισης είναι 3,40. Εγώ το έχω βάλει 3,45 αυτή τη στιγμή, ανακελή. Γιατί δίνεις 54,5 στην τάση, συν πλην, αλλά μέσα έχει 16 κελιά. Το ρεύμα σπάει σε αυτά τα 16 κελιά. Έτσι. Αλλά όπως πάει και το ρεύμα, κάτσε λίγο, τα volt, εδώ, σπάνε και τα αμπέρ, να ξέρεις. Εμείς αν ορίσουμε 50 αμπέρ δια 16, κοίτα με πόσα αμπέρ στα 50 αμπέρ φορτίζει η μπαταρία σου, με περίπου 3-3,5 αμπέρ. Και εκεί με πόσα αμπέρ φορτίζαμε? 1,42 και έχουμε 3,30. Γιατί φορτίζουμε με 1,42 αμπέρ? Ξέρει κανείς να μου πει? Να σου πω εγώ γιατί. Γιατί είμαστε πάνω από το 50% της μπαταρίας. Και όσο γεμίζει η μπαταρία, τόσο πέφτουν τα αμπέρ, γιατί φτάνει στο όριο του. Γι' αυτό. Έτσι. Μεγάλη προσοχή από πού αγοράζετε κελιά και από πού αγοράζετε έτοιμες μπαταρίες. Γιατί πολλοί έχετε πάρει μια μπαταρία ήδη, θέλετε μια δεύτερη και η δεύτερη δεν σας βγαίνει και σας κάνει αυτά τα προβλήματα. Δεύτερη η ποιότητα του κελιού, φταίει η χημική σύσταση του κελιού. Έτσι. Και δεν έχει να κάνει η μακροζωία. Αν δείτε και τις πάρετε τις μπαταρίες μία-μία ξεχωριστά, θα δείτε ότι η 16 έχει καθαρά, γιατί δεν την πάμε 100% ούτε δεν την φορτίζουμε τελείως. Έχει 11-12 κιλοβατόρες. Θα δεις ότι είναι μία-μία μόνη της, δουλεύει μια χαρά και αποδίδει αυτά που πρέπει να αποδίδει. Απλά φορτίζει με διαφορετικά αμπέρα από την άλλη εξαιτίας των κελιών που έχει μέσα.
Δεν είναι η ίδια μάρκα. Τώρα να δούμε λίγο με τα BMS. Παραλληλισμό, γιατί πολλοί το θέλετε. Για μένα όσο πιο απλά πρέπει να κάνετε τα πράγματα, τόσο λιγότερα προβλήματα θα έχετε. Όσα πιο πολύπλοκα τα κάνετε, τόσο περισσότερες μπελάδες στο κεφάλι σας θα έχετε. Φτιάχνουμε φωτοβολταϊκά για να έχουμε το κεφάλι μας ήρεμο. Έτσι. Μην τα μπλέκεις. Πάμε να δείξουμε και κάτι τελευταίο για τα JK. Εδώ στείνω διάφορα πραγματάκια. Εδώ έχουμε 4 κουτιά. Πολλοί μου λένε θέλω να φορτίσω, να παραλληλήσω 2 μπαταρίες. Πανεύκολο. Με JK BMS. Η master μπαταρία όλα κλειστά στο off. Αυτή είναι η master μπαταρία, όλα off. Αυτή είναι η πρώτη μπαταρία, όλα off, το ένα στο on. Έτσι, και ενώνεις αυτό, την RS485 που είναι δίπλα στην CAN, με αυτό, τάκ μεταξύ τους. Είσαι έτοιμος. Κατευθείαν αυτή η οθόνη, με αυτή την οθόνη μπορείς να βλέπεις και την πάνω μπαταρία. Καταλάβατε? Αυτό. Όλα off στην πρώτη μπαταρία, η άλλη στο on. Αν θέλεις και μία τρίτη μπαταρία, αυτή είναι η master που είναι 0, αυτή είναι η πρώτη μπαταρία, η δεύτερη μπαταρία είναι αυτή. Το jumper νούμερο 2 on. Και ενώνεις την 485, έχει κι άλλες εδώ, με την 485 αυτού και κατευθείαν έφυγες και έχεις 3 μπαταρίες. Η μία η μπαταρία είναι 0, 1, 2, 3 μπαταρίες. Και είσαι έτοιμος. Και για μένα το καλύτερο πράγμα είναι να τη φτιάχνεις εσύ. Χαλάει ένα κελί, ξεβίδες το κελί, βάλε ένα άλλο εκεί πέρα να τελειώνουμε. Απλά πράγματα όμορφα και ωραία. Είναι επισκευάσιμα όλα. Τα καινούργια τα έχουν κάνει όλα κολλητά. Παίρνεις μια μπαταρία, θέλω άλλη μια μπαταρία μετά από 8 μήνες. Άλλα κελιά μέσα. Παραλλήλισες. Πού να παραλληλίσουμε? Το ίδιο το κάνουμε και με τους inverter. Παίρνεις έναν inverter και λες μετά από λίγο θα αγοράσω και ένα δεύτερο να το παραλληλήσω. Αν δεν, γιατί? Γιατί ένα inverter έχει διαφορετικό firmware από τον άλλον και δεν μιλάνε σωστά και δεν μπορούν να παραλληλιστούν. Το ίδιο είχε κάνει και ο Dege, το ίδιο είχε κάνει και ο Grovat. Η πιο παλιή Grovat, άμα πάρεις το πρώτο μοντέλο το SPF, το 6000, με ένα δεύτερο, θα δεις ότι δεν μπορούν να μιλήσουν. Γιατί έχουν διαφορετικό πρόγραμμα μέσα. Και το ανακάλυψα και λέω, εδώ κάτι γίνεται. Γιατί? Το software μέσα. Καταλάβεις τι κάνουνε. Επομένως, εγώ τι κάνω? Μου λέει ο άλλος θέλω έναν inverter και μετά από λίγο θα πάρω και έναν δεύτερο. Ωραία. Του δίνω τον έναν. Έχω πάρει δει και τον δεύτερο, έχω γράψει και το όνομά του επάνω. Άσον στην άκρα, αν μου στήσει και ένα δεύτερο, τον έχω. Γιατί μετά δεν θα βρίσκω. Κατάλαβες. Το πιο καλό πράγμα, αν θες να το χτίσεις σιγά σιγά και σωστά και θες να το εξελίξεις, είναι να μην αγοράσεις έτοιμα πράγματα, να τα φτιάξεις μόνος σου, να ξέρεις τι βάζεις μέσα. Εντάξει, το ετοιματζίδικα πάντα μπορεί να κρύβουν και θέματα. Το καλύτερο πράγμα είναι αυτό που φτιάχνεις με τα χέρια σου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Ό,τι απορίες έχετε, γράψτε τις από κάτω. Ως συνήθως, απαντάμε τα πάντα. Να είστε όλοι καλά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ναι, καλύτερα.